Πήγε από εκεί Μητσό. Πενιντάρι, κόκα, ότι το κάνω όλο αυτό για να πενιντάρι. Έτσι κατάλαβα ρε, έτσι κατάλαβα. Έτσι κατάλαβες. Εσύ μου είπες ότι στο είπε. Εσύ μου είπες ότι στο είπε ο μπάτσος αυτό. Έτσι κατάλαβα ότι μου είπε ρε φίλε, εγώ αυτόν που έδειξα αυτό κατάλαβα. Ωραία, του... Κατάλαβες την άλλη μέρα που βρεθήκαμε και σου είπα έλα. Δεν μιλάω παλιωμαλάκα, τόσα μηνύματα, τόσες απειλές. Ήρθατε κάτω από το σπίτι μου και πετάξατε μολότοφ, πήγε να καεί το σπίτι της γιαγιάς μου. Έχει γεμίσει όλο με καπνούς, μαλάκες. Τα βατζιλίκια σε μένα για 20 χιλιάρικα. Επειδή έτσι βγάζετε το ψωμί σας εσύ, τα αρχίδια μου θα πάρετε. Δεν μιλάω τόσο καιρό. Σας ρώτησα, θέλετε να το λήξουμε. Λεφτά δεν σας δίνω. Συνεχίσατε τις απειλές. Πήγα και τα είπα δημόσια, μαγκές. Η αλήθεια πονάει. Ο κόσμος βλέπει, δεν είναι χαζός. Η δικογραφία επίσης μιλάει. Πεζές περιπολίες σε πιάσαν έξω. Καμία ασφάλεια, κανένα κλιμάκιο. Δεν ξέρω που τα έχεις δει αυτά στο σινεμά. Που παραμυθιάζεις τους φίλους σου για να μου πρίζουν τα αρχίδια, να μου πάρουν τα λεφτά. Αυτό, μαγκές. Η αλήθεια μιλάει. Μεταφέρθηκε εμένα η γιαγιά μου στο νοσοκομείο με αναπνευστικό επειδή κάνετε στις πουτανιές. Λοιπόν, μπιφ και τέτοια δεν υπάρχουν, μαγκές. Όταν μπαίνει η οικογένεια στη μέση και φτάνουμε σε τέτοια σημεία, κόβεται. Και βγαίνει δημόσια, εντάξει. Γιατί δεν φοράτε παντελόνια για να μου κάνετε τέτοιο πράγμα κάτω από το σπίτι μου. Και ας έχετε άδικο. Και ας έχω δίκιο τόσο καιρό. Και ας μην έχω βγει δημόσια να τα πω. Μαλάκα, την έχεις δει γκάνγκστερ. Ψεφταρά, επειδή σε ακούνε τα 14χρονα και σε πιστεύουνε. Δεν είναι ζωή κόκα, νταλαβέρι, πιστολιές και τέτοια. Μαλάκα, ξύπνα, υπάρχει οικογένεια πίσω. Υπάρχει μπέσα. Δεν τα κάνεις αυτά στα σπίτια του αλλού. Ειδικά όταν έχεις άδικο. Να μου πάρεις εμένα τα βατζιλίκι 20 χιλιάρικα. Μαλάκα. Πήγαινε κάτω. Έχασα εγώ τον παππού μου πρόσφατα. Είναι η γιαγιά μου σπίτι μόνη της με αναπνευστικό. Ακριβώς δίπλα από μένα. Μπήκαν οι καπνοί μέσα. Η γυναίκα δεν είχε πάρει χαμπάρι όσο εμείς σβήναμε τις φωτιές με την πυροσβεστική. Και την πήγαμε με το ασθενοφόρο στο νοσοκομείο. Και είναι ακόμα μέσα. Σήμερα βγαίνει. Και όλα αυτά γιατί εσύ την έχεις δει γκάνγκστερ, μαλάκα. Και θες εμένα να μου πάρεις 20 χιλιάρικα τα βατζιλίκι. Επειδή θες να με βγάλεις Ρουφιάνο. Οι δικογραφίες μιλάνε. Τα γράφουν όλα. Όλοι ξέρουν από μέσα ότι δεν υπάρχει κανένας Ρουφιάνος και κανένα κλιμάκιο. Γιατί άμα υπήρχε, θα μπαίνανε σιγά σιγά σε έναν στα σπίτια. Σε πιάσανε και σε αφήσανε. Δεν ξέρω κι εγώ πώς μέσα σε 10 ώρες, 15. Με 122 γραμμάρια, μαλάκα. Και πας να βγάλεις Ρουφιάνο εμένα, επειδή δεν ξέρω πόσα λεφτά εγγύηση έδωσες για να βγεις. Και πόσα σε δικηγόρο. Και θες να τα πάρεις από μένα. Από μένα, βρε μαλάκα. Που δεν κάνω σχεδόν ούτε ένα live. Και τώρα έχω αρχίσει και βγάζω το ψωμί μου. Αγάμισου, βρε μαλάκα. Ψεύτη. Και ο μόνος λόγος που βγήκα να τα πω δημόσια, μάγκες, είναι για να προστατεύσω την οικογένειά μου. Εκτός από ραπ, μουσική κτλ. Βάζω την οικογένειά μου πάνω απ' όλα. Αυτό. Στα αρχίδια μου το τιμάξι που κάκε, στο μπούτσο μου τα 10 χιλιάρικα, ειλικρινά. Το μόνο που με νοιάζει είναι να είναι καλά η οικογένειά μου και όλο αυτό το κάνω για να την προστατεύσω. Αυτό, πεις, μάγκες. Όσον αφορά τώρα αυτόν τον ποινικό εγκληματία και αυτό το υπόδικο τάπερ, μαθαίνω από πληροφορίες ότι Ροδάνη πήγαινε η γλωσσούλα του, έτσι. Ροδάνη πήγαινε η γλωσσούλα του όταν τον παγλαρώσανε. Αυτός ο έμπορος λευκού θανάτου. Ρε άθλιε, για πόσους θανάτους είσαι υπέτειος, με 122 γραμμάρια κοκαίνης. Άθλιε, εγκληματία. Και σε δεύτερο χρόνο δεν μπορώ να διανοηθώ ότι υπάρχει έστω και ένας που μπορεί ακόμα να πηγαίνει να βλέπει αυτά τα ποινικά εγκληματικά στοιχεία, ο οποίος το καθιστά συνένοχο, στηρίζοντας με τα δικά του λεφτά αυτούς τους ποινικούς εγκληματίες. Ροδάνη πήγαινε η γλωσσούλα σου, και έτρεχες να σωθείς, τα πέταξες κάτω, αυτή είναι η μαγιά σου, μέσα! Και όσο για αυτούς που ζουν σε αυτή τη φούσκα εκτός μουσικής και μου λένε μαλακίες και τώρα βγαίνουν στα story, έπρεπε να απαντήσω δηλαδή και να μου κάψουν το σπίτι μετά ή να κάνουμε εμείς κάτι παρόμοιο για να τελειώσει. Μαγκές, έχω οικογένεια μέσα στο σπίτι μου, δεν μένω μόνος. Και σας είπα και πιο πριν στα προηγούμενα story τι έγινε.
Βγείτε λίγο από αυτή τη φούσκα. Δεν είναι μόνο αυτό ζωή, μάγκες. Μουσική, μένει εκεί. Και ό,τι προβλήματα έχουμε τα κάνουμε μεταξύ μας. Όταν πιάνονται οικογένειες, σπίτια και τέτοια πουστριλίκια που τα κάνουν οι γκόμενες κρυφά, πάει αλλού. Σαν καζίνο με τα